Πιστεύουμε πως ο κόσμος είναι αυτός που βλέπουμε. Το χώμα κάτω από τα πόδια μας, η τύχη γύρω μας, τα σώματά μας που αγγίζουμε. Μα η αλήθεια είναι αλλού. Η ύλη είναι μόνο το περίβλημα. Πίσω της υπάρχει κάτι πολύ πιο αρχαίο, πιο παλιό και από το χρόνο. Ένα αόρατο δίχτυ από δομές, συχνότητες και βουβές παρουσίες. Ο πνευματικός κόσμος δεν βρίσκεται πάνω ή κάτω από μας. Βρίσκεται μέσα στο δικό μας κόσμο, κρυμμένος πίσω από μια λεπτή μεμβράνη που δεν αντιλαμβάνονται όλοι. Είναι ταυτόχρονα εδώ και αλλού και πολλές φορές έλκει ή αποθεί, επηρεάζει ή διαταράσει χωρίς να το δούμε ποτέ. Κάποιοι το νιώθουν σαν βάρος στον αέρα, άλλοι σαν σκιά που περνά ξιστά από το νου. Μα είναι πραγματικός. Οι αρχαίοι γνώριζαν, έλεγαν πως κάθε σκέψη, κάθε φόβος, κάθε λειτουργία ανοίγει πύλες, πόρτες αόρατες, μέσα από τις οποίες περνούν όντα, μηνύματα, ενέργειες από άλλες διαστάσεις. Και αυτές οι διαστάσεις δεν είναι πάντα φιλικές. Κάποιες έλκονται από τον πόνο, το φόβο, το μίσος, θρέφονται από αυτά. Άλλες προστατεύουν, καθοδηγούν και φέρνουν φως. Ο άνθρωπος, χωρίς να το ξέρει, ζει συνεχώς ανάμεσά τους. Και όταν διαταραχτεί η ισορροπία, τότε η ύλη αρχίζει και σπάει. Το σπίτι που ψυχραίνει χωρίς λόγο, ο άνθρωπος που αλλάζει χωρίς αιτία, τα γεγονότα που επαναλαμβάνονται με έναν ανεξήγητο ρυθμό, όλα είναι κομμάτι του ίδιου πέπλου. Και όταν το πνεύμα ξεπροβάλλει μέσα στην ύλη, εμείς πρέπει να σταθούμε απέναντι, όχι να το πολεμήσουμε, αλλά για να θυμίσουμε την τάξη, το φως, την ένωση. Από πράγματα που έχουν συμβεί, εγώ έχω ακούσει 2 φορές το βράδυ που έχουν φωνάξει όνομα, αλλά δεν έχω απαντήσει ποτέ. Σε σένα έχουν φωνάξει, Ναι. δηλαδή κοιμόσουν και άκουσες μια φωνή ή... Ναι, να φωνάζει το όνομα του συντρόφου μου. Αλλά δεν ούτε απάντησα ούτε τίποτα. Και άλλη μια φορά που ένιωσα ένα βάρος πάνω στο στήθος, δεν μπορούσα να μιλήσω, δεν μπορούσα να κουνηθώ, δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. Και νιώθω ότι βυθιζόμουν. Αυτό που λέμε μόρα Μωρά. Ξέρω εγώ. ή κάτι άλλο, υπήρχαν και άλλα περιστατικά δηλαδή. Και να βλέπεις πράγματα, μετακίνηση αντικειμένων. Όχι, τέτοια όχι, δεν είχα δει. Μια φορά που έπρεπε να πήγα τα πιάτα και είχα την κουρτίνα στην άκρη και το μόνο που τώρα θα με πείτε, μπορεί να μου πείτε και με υπερβολική, δεν είχα παραισθήσεις. Ένα χέρι πάνω στο τζάμι και νόμιζα ότι μου έκανε πλάκα η μικρή. Αλλά τελικά η μικρή κοιμόντουσαν όλοι. Και μετά από αυτό έκλεισα τη βρύση. Ήταν και ένας άλλος ανιψιός μου μαζί. Καθίσαμε στο τζάκι και άρχισε να τρέχει η βρύση. Μόνη της, άνοιξε η βρύση δηλαδή. Ναι, άνοιξε η βρύση. Κάποιος άλλος έχει παρατηρήσει. Η μαμά μου είχε πει ότι πάντα έπρεπε μια σκιά μέσα στο σπίτι. Αν δεν μπορούσε να προσδιορίσει. Και αυτό μας το είχε πει και ένας καλόγερος, ο οποίος δεν είναι στη ζωή, όποτε ερχόταν επίσκεψη στο σπίτι, ότι μου είχε πει: νιώθω ότι υπάρχει μια σκιά. Τώρα η αδερφή μου που είναι και πιο. Όχι, εγώ ποτέ δεν μπορούσα να μείνω στο σπίτι. Τι αισθανόσουν δηλαδή? Πρώτη και κύριο στον άνθρωπο δεν με έφερε κανείς. Όταν ήθελα να έρθω, αισθανόμουν ότι δεν με ήθελε κανείς. Όταν ερχόμουν εδώ, όταν ήθελα να άκουγα παλιά από τον πατέρα μου και τη μάνα μου τη διαπαραστατικά και τους λέω πετάξω. Εγώ δεν ήξερα ότι τα καίμε αυτά και το πέταξα. Όταν το πέταξα, μετά έγινε φασαρία στο σπίτι. Ενώ μου είπε ο πάτερ, έπρεπε να το φέρει να το κάψουμε. Δεν τα πετάμε αυτά. Και όταν καθαρίζαμε την αποθήκη εδώ, βρήκα δεμένα λαγοπόδαρα. Αυτό το κάνουν οι κυνηγοί όμως. Δεν έχετε κυνηγούς. Δεν έχουμε κυνηγό στο σπίτι. Τα λαγοπόδαρα τα βάζουν και για τύχη συνήθως. Ναι. Και αυτό που ρώτησα τότε το παπακαλόγερο και μου λέει κάψτε. Ήταν δηλαδή τέτοια εποχή, ήταν ακόμα τζάκι. Και τα πετάξαμε μέσα στη φωτιά. Εντάξει, τα λαγοπόδαρα σε πολλά χωριά τα συναντάμε και τα βλέπουμε, τα βάζουν για θέμα τύχης. Να σας πω και κάτι άλλο που συνέβαινε η μαμά μου. Αυτός εκεί που πήγαμε και μας είπε τον καφέ, μου είπε ότι στο σπίτι υπάρχουν 2 δέλτα και ένα μη. Ένα μη είναι η μαμά μου. Δέλτα το ένα είναι ο σύντροφος μου, το τρίτο δέλτα είναι ο αδελφός μου. Μου λέει υπάρχουν αυτά τα ονόματα, λέω ναι.
μου λέει το μη, να ξέρεις, μου λέει θα φύγει πολύ άσχημα όταν θα είναι να φύγει από τη ζωή. Η μαμά μου μέχρι και πριν πέσει τελείως, είχε άνοια. Πήγαινε στον γιατρό της, πήγαιναν όλα μια χαρά. Και από το πουθενά έμεινε στο κρεβάτι και άνοιξε, μπορεί να το είχε χρόνια, δεν ξέρω τι. Και πώς ήξερε αυτός ότι θα φύγει τόσο άσχημα. Έφυγε με ένα συρίκιο πίσω στη μέση, η οποία ήταν μια πληγή, τι να σας πω, ένα τέτοιο πράγμα. Δηλαδή τόσο άσχημα δεν περίμενα να φύγει. Ενώ ήταν, δεν στεκόταν πουθενά και παρόλο που είχε την έννοιά της, ασχολούνταν, έκανε πράγματα. Και τι άλλο ήθελα. Και το άλλο ένα που είχε γίνει πάλι στα τρίμερα του πατέρα μου, και πέθανε ο πατέρας μου, καθόμουν εγώ με την αδερφή μου και στο σαλόνι. Με πήγε μένα κάτω στο σπίτι, γιατί δεν βλέπω, έχω 95% τυφλότητα. Με πήγε μένα στο σπίτι μου και όταν γύρισε πάνω, καθόταν με το ανιψιόν στο τζάκι και ακούγανε τον τοίχο να του βαράει κάποιες γωνιές γύρω-γύρω. Ενώ βγήκε ο ανιψιός μου έξω και δεν είδε τίποτα. Πόσο θα μπορούσε γρήγορα να φύγει, όποιος έφευγε. Τι βήματα, κάθε μέρα από εκεί πλευρά, τι μας βήματα. Ή βήματα. Δηλαδή συμβαίνει ότι κάτι παίζει στο χωριό, παραφυσικό κάτι παίζει, είμαι σίγουρη γι' αυτό. Γιατί και εγώ τη νύχτα, αν βγω έξω με την αίσθηση, βγαίνω έξω και παίρνω ξύλο για τη σόμπα, αισθάνομαι πράγματα, ρε παιδί μου. Αλλά πλέον θες ηλικία, θες η συνήθεια μου, έχει γίνει πλέον συνήθεια. Είναι άλλα πράγματα που δεν φοβάμαι καθόλου. Μπορεί να αισθανθώ κάτι γύρω μου. Παράδειγμα, έτσι ξαφνικά πως παίρνω αργό να πάρω τα ξύλα από το τελάρο, μέχρι να βρω το τελάρο που είναι. Να αισθανθώ ένα σκυλί ότι είναι δίπλα μου ή να αισθανθώ αποτωμένο ένα μαστρόβιλο. Δηλαδή συμβαίνουν πράγματα πολλά. Είχα ακούσει παλιά ότι λέγανε ότι είναι μια γριά που γυρίζει με μια λυσίδα μες στο χωριό. Δεν το πίστευα με τίποτα. Αυτό το άκουσα κι εγώ. Τώρα πρόσφατα, πριν κάνα μήνα. Και λέω τελικά. Αυτό είχα πει και με κοροϊδεύανε. Τελικά δεν είναι. Ήταν άνοιξη το καλοκαίρι, είχε ξεκινήσει το καλοκαίρι και είχαμε ανοιχτό το παράθυρο. Και άκουγα λυσίδα έξω και είχε ένα καροτσίνι ο γαμπρός μου στο αυτοκίνητο και κρεμόταν και αλυσίδα. Και λέω μήπως κλέβουν, λέω το. Βγαίνω έξω, κοιτάω έξω το καροτσίνι. Στην από εκεί πόρτα. Ξαναμπαίνω μέσα και ώσπου να μπω μέσα στο δωμάτιο ξανά άκουγα να σούνουν τα αλυσίδες. Ξαναβγαίνω, ξυπνάω το σύντροφό μου και έτσι μου λέει κλείσε πόρτα και έλα γρήγορα μέσα. Δεν έβλεπα τίποτα. Απλά άκουγα μόνο το θόρυβο. Είχα βγει στο μπαλκόνι και είχα πάει κινηματογράφο με τον αδερφό μου. Πήγα έξω να μιλήσω στο κινητό, ήταν 2 η ώρα. Και όπως καθόμουν και αυτά τώρα το λέγω δεν τη σκυλιά ούτε τίποτα. Ήταν μια μαύρη σκυλιά πίσω στο στενό να κατεβαίνει από μια σκιά. Και λέω τώρα, θα είναι κανένα. Ξέρω εγώ, λέω κανένας μουρλός λέει θα είναι. Γιατί είχαμε έναν εδώ πέρα που τα βράδια έκανε βόλτες, είχε ξεφύγει. Και κάτσε επίμονα και με κοίταγε. Μπαίνω μέσα, εγώ έρχομαι κάτω. Ό,τι είχαν έρθει, έρχομαι στο σπίτι, μέσα στη νόθη έτσι. Και καθόμουν ακριβώς εδώ στο καλοριφέρο, αδερφό του δίπλα μου, η θεία μου στην αρρωγή του. Και ακούμε την πόρτα να χτυπάει. Και βγαίνουμε έξω, και είμαι στο στενό, και ακούγαμε βήματα. Και της λέω εγώ θεία που ήρθα, λέω να φύγω και να πάω για ύπνο. Και κατάλαβα στο σπίτι. Δεν μπορούσα να κάτσω με τίποτα μέσα. Άρα και είδες και εσύ είχες την εμπειρία σου. Negative energy detected. Scanning sacral chakra. Energy blocks detected. Μπλόκασε. Για κάτσε και εσύ. Έκανα ενεργειακό συντονισμό. Το βασικό παθηνό στάνεται και είμαστε Εδώ έχουμε. Εδώ αρχίζουμε και παίρνουμε ενδείξεις. Ξεκινάμε την έρευνα με τη βοήθεια των εξειδικευμένων ενεργειακών μας συσκευών. Πρώτο μας μέλημα να χαρτογραφήσουμε το ενεργειακό πεδίο του χώρου. Ανιχνεύουμε γεωπαθητικά σημεία, ηλεκτρομαγνητικές παρεμβολές και περιοχές με έντονη αρνητική εκπομπή.
Αυτά τα σημεία λειτουργούν σαν ενεργειακές παγίδες που εξασθενούν τον άνθρωπο. Με τις συσκευές υψηλής ευαισθησίας που διαθέτουμε μπορούμε να εντοπίζουμε αντικείμενα ή παρεμβάσεις μαύρης μαγείας τα οποία έχουν φορτιστεί με χαμηλές και επιβλαβείς συχνότητες. Αυτά τα αντικείμενα συνήθως είναι κρυμμένα, θάβονται ή τοποθετούνται στρατηγικά για να επηρεάσουν το χώρο. Ανιχνεύουμε ακόμα και σημεία που έχουν δεχτεί τεχνικές με υγρά ισκόνες, με σκοπό την ενεργειακή επιβάρηση, μορφές απόκρυφης επιρροής που πολλές φορές παίρνουν απαρατήρητες. Όταν ο εντοπισμός ολοκληρωθεί, τοποθετούμε συσκευές εξισορρόπησης και καθαρισμού, αιθερικούς σταθεροποιητές, συντονιστές Τέσλα, συχνότητες Σούμαν και ενεργειακά φίλτρα. Μόνο τότε περνάμε στο τελικό και πιο κρίσιμο στάδιο, το βιοσυντονισμό του ανθρώπου. Με το βιοσκάνερ αναλύουμε την άβρα, τα ενεργειακά κέντρα και εντοπίζουμε προσκολλημένες αρνητικές ενέργειες, αρνητικές ανισορροπίες και μπλοκαρίσματα. Η διαδικασία καθαρίζει, συντονίζει και ενεργοποιεί το ενεργειακό πεδίο του ανθρώπου. Επανέρχεται σε κατάσταση ισορροπίας, ηρεμίας και πνευματικής διάβγειας. Ο χώρος και ο άνθρωπος γίνονται ένα, καθαροί, εναργωνισμένοι, ισχυροί. Έλα εδώ να δεις. Έλα εδώ. Άκου εδώ σβήνουμε. Αυτός μου είπε από τόσο αυτή την ήξερε. Άκου. Wow. Wow. Oh. Τι είναι εδώ απ' έξω? Αυγό. Γύρισε το TV. Αυτό να κάνει τον πάτο για λογισμό. Και σταμάτησε γιατί νομίζω να δεν το κάνω, δεν το κόβω. Ο κόσμος των πνευμάτων δεν πλησιάζει τυχαία. Έλκεται από ρογμές, από φόβο, πόνο, απελπισία. Κι όμως, καμία σκοτεινή παρουσία δεν μπορεί να εισέλθει σε ψυχή που είναι γεμάτη φως. Το φως είναι η πρώτη και ισχυρότερη άμυνα. Η πνευματική προστασία δεν σημαίνει αποφυγή. Σημαίνει συνείδηση. Σημαίνει να γνωρίζεις ποιος είσαι. Να κρατάς την ενέργειά σου καθαρή, συγκεντρωμένη, συντονισμένη με την πηγή σου. Ό,τι δεν σου ανήκει δεν μπορεί να μείνει. Ό,τι δεν έχει ρίζα μέσα σου θα ξεριζωθεί. Προστάτευσε το χώρο σου. Καθάρισε με ήχο, με φως, με πρόθεση. Χρησιμοποίησε ιερά σύμβολα, προσευχές, αρχαίους ψαλμούς, οι δικές σου λέξεις να βγαίνουν από την καρδιά σου. Δεν έχει σημασία η γλώσσα, αλλά η συχνότητα. Προστάτευσε το νου σου. Μην επιτρέψεις σε σκέψεις να γίνονται διάβλοι. Η αρνητικότητα είναι η πρόσκληση. Η σταθερότητα είναι η ασπίδα. Προστάτευσε το σώμα σου. Είναι ο ναός της ψυχής σου. Μην αφήνεις το άγχος, το θυμό, την αποδυναμώνει να το ραγίζουν. Οι οντότητες δεν εισβάλλουν από την πόρτα, μπαίνουν από τις χαραμάδες. Και το πιο σημαντικό, θυμήσου δεν είσαι μόνος. Οι δυνάμεις του φωτός είναι πάντα παρούσες, αλλά δεν επεμβαίνουν, εκτός αν τις καλέσεις. Όταν λοιπόν νιώσεις ότι κάτι σε πλησιάζει, μη φοβηθείς. Στάσου, υγείωσε την ψυχή σου και πες με σιγουριά, δεν σου ανήκω. Εδώ δεν έχεις καμία εξουσία. Γιατί στο τέλος
Δεν νικά το πιο δυνατό πνεύμα, νικά αυτός που θυμάται ποιος είναι.